Λοιπόν, τελειοποίησαμε τη συσκευή μας, το ψυγείο. Εδώ είναι η καλαμοθήκη, το οποίο την τρυπήσαμε και περάσαμε βίδες μέσα. Εδώ πήραμε γωνιά πέρκολας στετζαριστή, τις περάσαμε γκαβίλιες και βάλαμε πεταλούδες και βιδόνι πάνω και δεν κουνάει με τίποτα. Μετά κάναμε εδώ μια κατασκευή με F40, την τρυπήσαμε εδώ και την περάσαμε στο ψυγείο, κολλήσαμε και τρυπήσαμε εδώ για να μην κουνιέται καθόλου και τις βάλαμε αυτές εδώ. Εδώ θα κάτσουν στα stabilizer, τα οποία είναι αυτά εδώ. Δεν είναι ακόμα έτοιμα βέβαια, πρέπει να περάσουν και πολυεστέρας. Και θα κάθονται ως εξής. Εδώ και εδώ θα ανοιχτούν τρύπες και θα μπαίνει ασφάλεια και θα ασφαλίζει να μην κουνάει. Και θα δούμε εάν δουλέψει. Και θα βαφτούν βέβαια, δεν φαίνονται έτσι.